Γεια σου εγώ και ρε, καλώς ήρθες στο χριστουγεννιάτικο σου Energy Focus, όπου θα δούμε την ενέργεια σου προς σου παρελθόν, παρόν και μέλλον. Εγώ κεράκι μου, όπως βλέπεις, με έχει επηρεάσει το κλίμα των εορτών, οπότε επειδή θέλω να επηρεαστώ και άλλο λίγο μέχρι στις γιορτές και να αεράξω για πάρτι μου, να ξέρεις ότι αυτό το reading θα είναι μέχρι και 15 Ιανουαρίου, μετά θα ξαναβγάλουμε βιντεάκι, δηλαδή για τις 15 και μετά, ok? Πρώτον αυτό, δεύτερον, έχει υπόψη σου ότι μέσα στις γιορτές θα έχουμε πάρα πολλά specials, αλλά τουλάχιστον 4-5 έχω σκεφτεί, συν διαγωνισμούς για free readings, ok? Λοιπόν, επίσης, τέλος, θέλω να σου πω ότι μετά το reading σου θα καταλάβουν το χώρο τα αξιωτικά και θα μας πούν πώς θα περάσουμε στις γιορτές. Ας ξεκινήσουμε όπως πάντα με το πρόσφατό σου παρελθόν, δηλαδή, όπου βλέπω ότι υπήρξε μια κατάσταση στάνταρ για σένα, από την οποία κάποιος έφυγε. Μπορεί να έφυγες εσύ, μπορεί να έφυγε κάποιος άλλος, εσύ τα ξέρεις αυτά. Για παράδειγμα, βλέπω ανθρώπους που φύγαν από μια δουλειά που μπορεί να ήταν 4-5 χρόνια εκεί πέρα, μπορεί να φύγαν από ένα σπίτι που νοικιάζανε 4-5 χρόνια, μπορεί να φύγαν από το σπίτι με τη μαμά και τον μπαμπά και να μείνανε μόνοι τους, μπορεί να έφυγε κάποιος από το σπίτι, λέει, του τύπου να χωρίσανε και τέτοια πράγματα. Βλέπω ότι κάπως, τέλος πάντων, κάποιος έφυγε από μια σταθερότητα που υπήρχε, αλλά ναι, ήταν απλά μια σταθερή σταθερότητα, δεν ήταν κάτι φοβερό, κατάλαβες. Βλέπω ότι το άτομο αυτό, το οποίο έφυγε ή αυτό που έμεινε πίσω, μη σου πω, όποιο και να είσαι εσύ, τέλος πάντων, βλέπω ότι μπήκε σε μια φάση αυτοανάλυσης, κάπως το πράγμα ίσως αφού σε επηρεάσει συναισθηματικά, το έβαλες κάτω και είπες ότι θέλω να πάρω ό,τι χρειάζεται να μάθω από αυτό το πράγμα και μόνο αυτό και να προχωρήσω με βάση αυτό. Έκανες την αυτοανάλυση σου, ηρέμησες τον εαυτό σου, πολλοί από σας βλέπω διαλογιστήκατε, το βλέπω ξεκάθαρα να ξαπλώνετε και να ηρεμείτε για πάρτι σας. Βλέπω και ανθρώπους που προσευχόντουσαν στο Θεό και στο σύμπαν, όπου προσεύχεστε παιδιά, καλό είναι. Και το καλό είναι, τέλος πάντων, ότι μετά από όλη αυτή τη φασούλα που κάτι άλλαξε και σένα, όπως και να έχει εκείνη την περίοδο, και κάπως ένιωσες ότι πρέπει να το ξαναδείς το πράγμα, γιατί ήταν ήσουν πλέον λίγο στην απέξω από την ίδια σου τη ζωή, δηλαδή τα πράγματα άλλαξαν. Βλέπω ότι εσύ πήρες τα πάνω σου εκείνη τη φάση, εγώ και ρε, κλασικός εγώ και ράρα ρε, αγαπώ. Πήρες τα πάνω σου αντί να πάρεις τα κάτω σου, και αφού ήταν αυτό το. Για λίγο καιρό ξαποσταίνει και ξανά προς την δόξα τραβά. Δηλαδή, απλά σηκώθηκες πιο δυνατή, πιο δυνατός, έβαλες τα καλά σου, είπες τώρα θα σε βάλω κάτω αυτέ και θα σε στρώσω και θα σε φέρω στα μέτρα μου, στα μέτρα του μυαλού μου. Είστε μικροί μάγοι, πραγματικά εσείς οι εγώκεροι. Πολύ σας αγαπώ. Θα σε φέρω στα μέτρα μου αυτέ, είπες, θα σου βάλω όρια. Έχω θάρρος, έχω θράσος, έχω κουράγιο. Και θα προχωρήσω μπροστά και γρήγορα και προς τα εκεί που θέλω και νομίζω εγώ σωστό για μένα μέσα στην αιωνιότητα. Και δεν θα ασχοληθώ με το τι έγινε χθες, προχθές και σήμερα. Εντάξει, έτσι έκανες τότε. Τώρα, εγώ και ρε στο παρόν βλέπω όμως ότι ήρθαν τα φαντάσματα να σε στοιχειώσουν, πουλάκι μου. Δεν ξέρω τι έχει συμβεί. Αλλά κάτι βλέπω ότι σκέφτεσαι, για τους περισσότερους πρέπει να είναι παρελθοντική κατάσταση, αλλά για κάποιους ίσως να υπάρχει και τώρα κάτι το οποίο σκέφτονται, κάτι που να υπάρχει και τώρα στη ζωή τους, μια σχέση που ήδη υπάρχει, που ενώ δεν τους γεμίζει, ξέρω εγώ, και υπάρχουν προβλήματα και την έχουν ψιλοβαρεθεί και τους απογοητεύει, ρε παιδί μου, μέρα με τη μέρα. Δεν είναι ότι σε καλύπτει κιόλα στο 100% αυτή η σχέση, είτε υπήρχε είτε υπάρχει αυτή τη στιγμή. Βλέπω ότι έχουν ένα μεγάλο προβληματισμό, λοιπόν, όσον αφορά αυτή τη σχέση, αυτό το συνέστημα, αυτό το παρελθόν, αυτό το άτομο. Okay. Βλέπω ότι για πάρα πολλούς, παιδιά, για πάρα πολλούς όμως, ρε, δηλαδή του τύπου το 50% και λέω λίγο, πολύ λίγο, έχει να κάνει με σχέσεις παράξενες. Δηλαδή του τύπου σχέσεις εξαποστάσεως, σχέσεις με διαφορά κουλτούρας, σχέσεις με διαφορά πολλών χρόνων, σχέσεις που είστε 3 και 4 μαζί, σχέσεις ομοφιλοφιλικές, τέτοια πράγματα βλέπω εγώ εδώ πέρα. Βλέπω ότι υπάρχει κάτι που από μόνο του, τέλος πάντων, σε διχάζει. Για πάρα πολλούς, παιδιά, δυστυχώς ή ευτυχώς, είναι και τρίτα άτομα, εντάξει. Δηλαδή, έχεις εσύ τη σχέση σου, ξέρω εγώ, που δεν πάει καλά, αλλά σκέφτεσαι και την Βούλα ή τον Σπύρο, κατάλαβες.
Κάτι τέτοια βλέπω εδώ πέρα. Επίσης βλέπω και άτομα που σου λέω αναπολούν μια κατάσταση του παρελθόντος, αν και ξέρουν ότι κάπως αυτή η κατάσταση ήταν παράξενη. Δηλαδή κάπως δεν κολούσε. Κάπως ήταν δύσκολο να την ευθυγραμμίσεις για τον α ή τον β λόγο. Οκ. Okay. Βλέπω ότι υπάρχει και πάλι ανάγκη αυτή τη στιγμή στη ζωή σου να ισορροπήσεις τον εαυτό σου. Να το δεις λίγο και λογικά και συναισθηματικά ή τέλος πάντων όπως νομίζεις εσύ ότι μπορείς να το δεις, αλλά πάντα να έχεις επαφή με το τι είναι πραγματικό. Καλά, δεν έχεις τέτοια προβλήματα εσύ. Αλλά μην το ξεχνάς ρε παιδί μου. Πάντα έχει υπόψη σου και την πραγματικότητα και το τι αισθάνεσαι. Δηλαδή και τα δύο αυτά πράγματα πρέπει να παίξουν ρόλο όταν θα ληφθεί αυτή η απόφαση. Σου προτείνω να το καθυστερήσεις για λίγο, γιατί σε βλέπω ότι είσαι λίγο απεσιόδοξη ή απεσιόδοξη αυτή την περίοδο. Οπότε δεν τα βλέπεις και τα πράγματα τόσο φωτεινά όσο θα μπορούσαν να είναι, για να σου πω την αλήθεια. Προφανώς δεν σου αρέσει αυτή η κατάσταση του ούτε είμαι εδώ ούτε είμαι εκεί. Και προφανώς είσαι άνθρωπος που θέλεις να ξεκαθαρίζεις μέσα σου και γενικά και έξω σου τα πράγματα και κάπως ίσως να ανυπομονείς να συμβεί αυτό. Αλλά καμιά φορά απλά χρειάζεται να ηρεμήσουμε και να μην το σκεφτούμε και θα έρθει μόνο του. Δηλαδή, να μην το σκεφτούμε καθόλου όμως. Δηλαδή, εμπιστεύσου το ανώτερο σου εγώ σε αυτή τη φάση. Δεν το λέω συχνά. Πάντα αφήνω εμάς να κάνουμε κουμάντο. Αλλά ορισμένες φορές το ανώτερο μας εγώ θέλει να μας πει κάτι. Και αν εμείς δεν σταματήσουμε να κάνουμε κουμάντο, δεν θα μας το πει. Οπότε για τώρα, για αυτή την περίοδο, τώρα στο παρόν, για τις επόμενες 3-4 μέρες, προσπάθησε να μην προσπαθείς να πάρεις απόφαση. Και να δεις που θα σου έρθουν πράγματα και σκέψεις από μόνες τους που θα σε βοηθήσουν και θα σε οθήσουν να πάρεις τη σωστή απόφαση. Οκ, εγώ κεράκι μου και το πιστεύω αυτό που σου λέω, δεν το λέω για πλάκα. Δεν το λέω για έτσι, ξαναβάλτε να το ακούσεις, έχει σημασία. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά το σύντομο μέλλον σου, έχω πρόβλημα. Γιατί? Γιατί έριξα πρώτα την πρώτη φορά, ένιωθα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Αλήθεια το ένιωθα. Και ένιωσα ότι πρέπει να ρίξω το δεύτερη φορά. Μετά είχα το εξής πρόβλημα. Δεν ήξερα αν πρέπει να διαλέξω το πρώτο ή το δεύτερο. Και μετά συνειδητοποίησα ότι. Να σου δείξω δηλαδή το πρώτο ή το δεύτερο. Και μετά συνειδητοποίησα που ποτέ δεν ρίχνω δεύτερη φορά, παιδιά. Είναι η πρώτη φορά που το έκανα. Και μετά συνειδητοποίησα ακριβώς αυτό. Ότι για να θέλησα να το κάνω. Και για να έγινε τέλος πάντων όλο αυτό το πηματάκι που σου είπα πριν. Μάλλον πρέπει να τα δείξω και τα δύο. Μάλλον, δεν... Κάπου εδώ, κάπου έχεις μια ευκαιρία, φίλοι μου ή φίλε μου, γι' αυτό σου λέω. Άκου τώρα στο παρόν οπωσδήποτε τον ανώτερό σου αυτό και όχι τον πραγματικό σου αυτό. Ο πραγματικός σου αυτό περιέχει μέσα τον παράγοντα εγωισμός που είναι στενά συνδεδεμένος με το σώμα σου. Δηλαδή, μόνο και μόνο που έχεις υπαρξεί αναγκαστικά και μη έχεις εγωισμό. Οπότε, αυτή τη στιγμή... Προσπάθησε να απελευθερωθείς, να απελευθερώσεις το πνεύμα σου, την ύπαρξή σου, δηλαδή τον εγωισμό. Προσπάθησε να μην προσπαθείς να βρεις απάντηση στο θέμα επειδή πρέπει και επειδή χρειάζεται και για εγωιστικούς παράγοντες επί της ουσίας και λάθος ρίζες και σου λέω θα σου έρθει μόνο του. Και το πρόβλημα είναι ότι αν καταφέρεις να το κάνεις αυτό και ακούσεις τον ανώτερό σου αυτό, θα έχεις τη δεύτερη σειρά που έχω ρίξει τις κάρτες, που μιλάμε, αλλάζει η ζωή σου. Εγώ και ρε, δηλαδή μιλάμε για άλλο πράγμα εδώ τώρα. Αλλιώς, άμα δεν το καταφέρεις και το πας εγωιστικά και το πας λίγο με τον βάση το φόβο, τα πράγματα που ήξερες και δεν θέλεις να αλλάξεις, το πείσμα και διάφορα άλλα πράγματα, πολύ άσχημες ενέργειες, okay, που δεν έχουν να κάνουν με τον ανώτερό σου αυτό και έχουν να κάνουν με άλλα πράγματα, θα το πας στον πρώτο δρόμο που μου ήρθε. Λοιπόν, πολύ το κούρασα εγώ και ελπίζω να μην τραβάς τα μαλλιά σου. Λοιπόν, πάμε τώρα να σου εξηγήσω τι θέλω να πω. Βλέπω ότι στο σύντομο μέλλον, για όλους σας, θα υπάρξει είτε μια απόφαση τελική για το προς τα πού πρέπει να κινηθείτε σε σχέση με αυτό το συναισθηματικό θέμα, okay, ή θα υπάρξει κάτι καινούργιο συναισθηματικό. Βλέπω ένα κουβά ανθρώπων, τέλος πάντων, sorry που το είπα έτσι, αλλά αυτό μου ήρθε, ένα κουβά που λες, που θα μπουν σε καταστάσεις με τρίτα άτομα, παιδιά μου. Εντάξει, και θα το κάνουν και ψιλοοικειοθελώς. Και κάπου, ενώ κανείς δεν θα κερδίζει σε αυτή την κατάσταση, εσύ θα μπεις για να γιατί θα νομίζεις ότι πας να κερδίσεις. Και επί της ουσίας, το μόνο που θα κάνεις είναι να ταράζεις την ενέργεια γύρω σου και για τους άλλους ανθρώπους. Και μια συνεργασία που θεωρείς εσύ ότι είναι
καλή. Σε συναισθηματικό επίπεδο, παιδιά, μιλάμε ακόμα. Δεν μιλάω για εργασίες τώρα, να ξέρετε. Ή που τέλος πάντων έχεις αναλάβει το ρόλο σου για να παίρνεις αυτά που θέλεις, τέλος πάντων. Να ξέρεις ότι γίνεται με πολύ άσχημη ενέργεια γύρω της. Δεν είναι όμορφη ενέργεια. Δηλαδή δεν το θεωρεί το σύμπαν κάτι θετικό αυτό που πάει να γίνει εδώ πέρα. Μου έβγαλε αυτό το ωραίο ίσο κάψει στην αρχή και μετά μου το σκότωσε, μου το διέλυσε, με το πέταξε κάτω, μου το έκαψε και μετά το πάτησε. Γιατί? Όχι! Και αυτό εδώ πέρα μιλάμε καθαρά για ανθρώπους που θα πάνε να μπλεχτούν σε καταστάσεις που γιατί να μπλεχτείς. Και τώρα θα μιλήσουμε για τους ανθρώπους που δεν θα κάνουν κάτι τέτοιο. Αλλά αντιθέτως θα πάρουν μια σωστή απόφαση που έρχεται σε ευθυγράμμιση με την καρδιά τους και το συναίσθημα και την πραγματική αγάπη και την αγάπη σαν ενέργεια στο σύμπαν. Η αγάπη σαν ενέργεια στο σύμπαν. Θες να είσαι με δύο. Πες το και στους δύο. Πες τους το όμως. Αυτό είναι αγάπη, ειλικρίνεια. Λοιπόν, άκου τώρα για εσένα τον καλό. Τον καλό εγώ καιρό. Και εγώ καιρό, εσύ ο πρώτος. Λοιπόν, ο καλός εγώ καιρός, παιδιά. Βλέπω ότι τελικά θα πάρετε μια απόφαση τέλος πάντων προς τα που θέλετε να κινηθείτε και επιτέλους θα δείτε τα πράγματα λίγο πιο φωτεινά και κάποιες ευκαιρίες που ίσως και να υπήρχαν δίπλα σας και πιο πριν να τις παρατηρήσετε και να τις ανακαλύψετε. Παίζει και αυτό. Εντάξει. Είτε θα βρεθεί ένα καινούριο άτομο στη ζωή σας. Σίγουρα βλέπω ότι υπάρχει μια συναισθηματική αρχή για εσάς. Μπορεί να είστε και απλά εσείς μόνοι σας που απλά ξεκαθαρίσατε την κατάσταση μέσα σας, τα βρήκατε με τον εαυτό σας και ξεκινάτε μετά μπουλεράζερ, με λευκό χάρτη, ρε παιδί μου, και τώρα πάμε από την αρχή, σαν να είμαστε παιδιά, σαν να μην έχουμε πληγωθεί ποτέ. Που γίνεται, εντάξει. Κάτι τέτοιο θα γίνει. Το σίγουρο είναι ότι αλλάζει η ζωή σου εγώ και το σύντομο μέλλον σου. Μακάρι, παιδιά, αυτό να συμβεί για όλους σας. Σας το εύχομαι. Είναι ό,τι πιο όμορφο έχω δει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Εντάξει, για να σου δώσω να καταλάβεις και για σένα που ξέρεις τα χοντάρω. Έχεις και το will και έχεις και το world. Δηλαδή, απλά γυρνάει η τύχη σου, αλλάζει η ζωή σου, ξεκινάς, τι να σου πω, κλείνεις την πόρτα σε όλα τα παλιά, όλα. Παίρνεις μόνο τη γνώση, παίρνεις μόνο τη σοφία σου, το πάθημα που έγινε μάθημα π.χ. Παίρνεις μόνο αυτά και απλά ανοίγεις μια καινούργια πόρτα, η οποία μία που την ανοίγεις και μία που σου φωτίζει τη ζωή. Αυτή η πόρτα για πολλούς θα ανοίξει και με ένα άτομο που σου είπα πριν που θα μπει στη ζωή. Το βλέπω το άτομο, παιδιά, για εσάς. Για πολλούς θα είναι καινούριο άτομο. Και για κάποιους απλά είναι κάτι καινούριο που ξεκινάει. Δεν θα σου πω ότι αποκλείεται η περίπτωση αναθέρμανσης σχέσεων λόγω των καρτών που υπάρχουν εδώ. Αλλά νομίζω ότι για τους περισσότερους θα είναι πραγματικά κάτι καινούριο, για να σου πω την αλήθεια. Οπότε θα σου έλεγα και μέσα στο 30ήμερο εγώ κεράκι μου. Μην έχεις τα μάτια σου ανοιχτά. Πρόσεχε τι θα σου πω αυτή τη φορά. Μην έχεις τα μάτια σου ανοιχτά. Εμπιστεύσου το σύμπαν, αυτό που σου είπα και στο παρόν. Για λίγο, δώσε αυτό τώρα στις γιορτές που η ουρανή είναι ανοιχτή. Πραγματικά συμβαίνουν πράγματα μαγικά. Σε παρακαλώ, εμπιστεύσου το σύμπαν. Για λίγο, άσε το θέμα του πρέπει να κανονίζω τη ζωή μου. Και εγώ το κάνω. Είμαι πολύ μαζί σου σε αυτό. Απλά έχει πολύ πλάκα να παρατηρήσεις τι γίνεται αν καμία φορά. Ένα δεκαήμερο, ρε παιδί μου, κάτω για μένα. Αφήνεις τη ζωή σου να κυλήσει μόνη της. Και ενώ στα σημαντικά δεν εννοώ στο ποιος θα μου πάρει γάλα και ποιος θα μου φτιάξει φαΐ. Αυτά κάντα, δεν εννοώ αυτό. Απλά, εκεί που θα δεις ότι πρέπει να σκεφτείς κάτι ή να αποφασίσεις κάτι, μόνος σου ή μόνη σου πες, εμπιστεύομαι το σύμπαν ότι θα μου πει, θα με βοηθήσει, θα μου δείξει. Και θα δεις ότι θα το έχεις και θα έχει πολύ πλάκα. Το βλέπω, εντάξει. Αυτό να κάνεις. Μην το ψάχνεις μόνος σου πρακτικά ή μόνη σου. Και αυτό κάνει και στο σύντομο μέλλον. Απλά άνοιξε την καρδιά σου. Πες ότι εγώ ό,τι έζησα, πάει, τελείωσε. Είμαι αγνή και καθαρή. Και καθαρός. Και θα δεις ότι θα σου έρθει κάτι πάρα πολύ καλό. Κάτι που σίγουρα σου ανοίγει μια καινούργια πόρτα στη ζωή. Προφανώς η ζωή μετά μπορεί να έχει δυσκολίες. Αλλά εγώ βλέπω τώρα μια πόρτα ανοιχτή που βγαίνει το φως. Το φως. Μόνο αυτό βλέπω. Φως. Εντάξει, είναι κάτι πάρα πολύ θετικό για σένα. Γυρίζει τύχη προς το μέρος σου, επιτέλους εγώ καιρε. Απλά σου λέω, εμπιστεύσου το σύμπαν, αυτό κάνε. Λέγε το κάθε μέρα, εμπιστεύομαι το σύμπαν, σε εμπιστεύομαι. Σε εμπιστεύομαι Θεέ, όπου πιστεύεις. Θεέ, Βούδα, δεν ξέρω κι εγώ ποιος, όπου γουστάρεις. Εμπιστεύομαι, εμπιστεύομαι τον ανώτερο μου αυτό στην τελική. Γιατί, γι' αυτό. Εμπιστεύομαι τον εαυτό μου σε άλλη διάσταση, ότι με βοηθάει. Εμπιστεύομαι τους ανθρώπους που με έχουν αφήσει και με αγαπούσαν. Σε αυτή τη ζωή, κατάλαβες, στις ψυχές τους. Δηλαδή, εμπιστεύομαι την ενέργεια. Υπάρχω για κάποιο λόγο. Κατάλαβες. Και δεν με αφήνουνε μόνοι μου, ποτέ. Το φύλακας άγγελος και αυτό δεν είναι ψέμα. Δεν σε αφήνουνε μόνος σου.
μέχρι να έρθει η ώρα σου. Λοιπόν, λίγο μακάβρια ήταν αυτό χριστουγεννιάτικα. Δεν πειράζει, εντάξει, έτσι είναι. Είμαι λίγο μακάβρια ώρες-ώρες. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, εδώ σου έχω ρίξει τις κάρτες μεταξύ ότι κούλια σου, εγώ κεράκι μου. Τι μπορεί να περιμένει εσύ μέσα στις γιορτές να συμβεί για σένα. Πάλι μου δείχνει ότι θα υπάρξει μια επικοινωνία. Για κάποιους θα υπάρξει μια επικοινωνία, παιδιά, που από έναν άνθρωπο που άργησε πολύ να την κάνει. Για κάποιους άλλους θα είναι ένα άτομο που θα μπει καινούριο στη ζωή σας. Μπορεί να είναι και αυτό που είδαμε πριν, γιατί πλάκα-πλάκα είχες Ace of Cups και έχεις και εδώ Ace of Hearts. Παιδιά, εντάξει, σου λέω θα συμβούν θαύματα τα Χριστούγεννα. Δεν μπορώ να σου. Βαριέμαι, δηλαδή, όχι βαριέμαι, εσύ θα βαριέσαι. Δεν μπορείς να φανταστείς τι έχει συμβεί στα readings τα Χριστουγεννιάτικα. Γίνονται μαγείες. Απλά, δηλαδή παντού. Γίνονται μαγικά πράγματα. Τέλος πάντων, θα συμβούν μαγικά πράγματα εγώ και τα Χριστούγεννα. Πίστεψε στη μαγεία, σε παρακαλώ. Για λίγο, για μένα. Θα δεις, θα πάθεις την πλάκα σου, λέει. Θα τρελαθείς. Θα ανοίξει καινούργιος κόσμος μπροστά σου. Μπορεί και αυτό να ήταν που βλέπαμε. Τέλος πάντων. Μια παρένθεση ήταν αυτό. Λογοδιάρεια με έχει πιάσει, ε. Λοιπόν, βλέπω ότι για κάποιους θα έρθει ένα καινούργιο άτομο, το οποίο όμως θα δεις ότι έχει μια σταθερότητα, ρε παιδί μου. Και δεν εννοώ σταθερότητα στην ζωή του, απαραίτητα οικονομική και ηλικία και όλα αυτά. Εννοώ ότι όταν μιλάει, μιλάει και το εννοεί και το πιστεύει και. Δεν είναι τσιριμπιμ τσιριμπομ. Έχει κάτι το πιστό αυτό το παιδί μου. Αυτό το παιδί, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Είναι φερέγγιος. Αυτό νιώθω. Είναι ένα φερέγγιο άτομο. Ή είναι ένα μήνυμα που είχε καιρό να φανεί. Δεν είχε φανεί πολύ γρήγορα. Βλέπω ότι μετά από αυτή την επικοινωνία που θα συμβεί εκεί και τη συνάντηση, μπορεί να είναι μια τυχαία συνάντηση αυτό, ποτέ δεν ξέρεις. Βλέπω ότι θα υπάρξει σίγουρα συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο, παιδιά. Σίγουρα, για πολλούς μπορεί να υπάρξουν και παραπάνω πράγματα. Δηλαδή, βλέπω και σχέσεις που θα ξεκινήσουν και θα προχωρήσουν και αρκετά γρήγορα. Αλλά για να στο πάρω τέλος πάντων από το λιγότερο που μπορεί να συμβεί, είναι εσύ με αυτό το άτομο και να μιλάτε, να λέτε ένα στον άλλο πώς περάσατε, να χαζεύετε τη φωτιά στο τζάκι, να χαζεύετε τα φωτάκια στην καφετέρια, να. Πολύ πιθανό να μιλήσετε για τα συναισθήματά σας, αλλά με έναν τρόπο λίγο υπόγειο. Δηλαδή, δεν βλέπω δύο ανθρώπους να μιλάνε ανοιχτά για τα συναισθήματά τους, αλλά πιο πολύ να τα σερβίρουν με έναν τρόπο λίγο πιο υποχθών. Όχι υποχθών με την κακή έννοια, ρε παιδί μου. Λίγο πιο ξέρεις, από κάτω. Κατάλαβες. Κάτω το τραπέζι. Λοιπόν. Άρα λοιπόν δεν βλέπω δύο ανθρώπους να ξερνάνε τα συναισθήματά τους ακριβώς, αλλά κάπως να προσπαθούν να τα δείξουν, ναι, κάτι τέτοιο. Βλέπω ότι θα μιλήσεις με ένα άτομο που αγαπάς, που θα αρχίσει να δημιουργείται αγάπη ή έχετε μια αρχή αγάπης, τέλος πάντων, κατάλαβες. Για όμορφα πράγματα, θα μιλήσετε και για το φεγγάρι πολύ πιθανό. Γενικά βλέπω ότι θα υπάρξει μια πολύ όμορφη ατμόσφαιρα με σένα και ένα άλλο άτομο. Θα περάσει πάρα πολύ όμορφα και ειδικά νομίζω το βράδυ θα κάνετε και βόλτες με το αμάξι ή με, γενικά κάνα ταξίδι, μπορεί να παίξει με αυτό το άτομο, δεν ξέρεις και ποτέ. Θα μου πεις τόσο απότομα, ναι τόσο απότομα γιατί δεν τα έχουμε δει. Λοιπόν, απλά θέλω να σας πω για μερικούς, πολύ, πολύ λίγους από εσάς παιδιά, χωρίς πλάκα, λίγους από εσάς όμως. Απλά ρε παιδί μου, κοιτάξτε λίγο παραπάνω τι τρέχει και αν όλα πάνε καλά με αυτό το άτομο, αν δεν σας κρύβει κάτι. Εντάξει, αυτό. Κατά τα άλλα καλή φάση, ωραία θα περάσετε, αγαπούλα θα υπάρχει, επικοινωνία θα υπάρχει, μια χαρά θα περάσουν οι γιορτές, μη σου πω θα περάσουν και δεν θα το καταλάβεις τόσο ωραία που θα περνάς εγώ και ρε μου. Σου το εύχομαι, μας το εύχομαι. Ελπίζω να σου άρεσε το χριστουγεννιάτικό σου Energy Focus. Αν έκανε μου like, subscribe, comment, share. Και όπως σου είπα πριν, μην ξεχάσεις ότι θα έχουμε specials και διαγωνισμούς. Ελπίζω να σου άρεσε όπως σου είπα και πριν, καλές γιορτές.